γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε τρίτες στο δρόμο φυσικό μινόρε ή αλλιώς διατονικό, έχει διάφορες ονομασίες ο δρόμος. Θα ξεκινήσουμε από την νότα ντο, γιατί σε όλους τους δρόμους δείχνουμε ως παράδειγμα την ντο. Ξεκινάμε με την νότα ντο, στο τρίτο τάστο της δεύτερης χορδής βάζοντας τρίτο δάχτυλο και θα παίξουμε την νότα φα στην πρώτη χορδή με το πρώτο δάχτυλο. Άρα έχουμε πρώτο τρίτο, μη ύφεση, όχι φα, ντο μη ύφεση. Πάμε. Ντο μη ύφεση. Αμέσως επόμενη νότα είναι το ρε, που θα συνδυαστεί με το φα. Ρε φα, πρώτο τρίτο δάχτυλο. Μετά έχουμε μη ύφεση σολ, πρώτο δεύτερο δάχτυλο. Μετά φα λα ύφεση, πρώτο τρίτο. Στη συνέχεια έχουμε σι ύφεση με σολ με σι ύφεση, δηλαδή πρώτο τρίτο. Μετά με πρώτο δεύτερο θα παίξουμε λα ύφεση ντο. Πάλι με πρώτο δεύτερο θα παίξουμε σι ύφεση ρε. Και τώρα με πρώτο τρίτο, για να κλείσουμε την οκτάβα όπως και ξεκινήσαμε, ντο με μη ύφεση πρώτο τρίτο. Και επιστρέφουμε με τον ίδιο τρόπο. Ντο μη ύφεση, σι ύφεση ρε, λα ύφεση ντο. Μετά έχουμε σολ με σι ύφεση. Μετά έχουμε φα με λα ύφεση. Στη συνέχεια θα έχουμε την νότα μη ύφεση με σολ, πρώτο δεύτερο. Ρε φα, πρώτο τρίτο. Και ντο μη για να κλείσουμε την οκτάβα. Αυτές είναι οι τρίτες στον δρόμο φυσικό μινόρε. Πάμε να τις ακούσουμε μία με σειρά, με ροή. Και γυρίζουμε. Ακριβώς αυτό το άκουσμα πρέπει να έχουν οι τρίτες στο συγκεκριμένο δρόμο. Αυτά όλα σχετικά με τις τρίτες στο φυσικό μινόρε. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια!